Λοιπόν, και αν είμαι σήμερα χαρούμενος ιδιαίτερα είναι γιατί αναπάντεχα καταφέραμε και αποκτήσαμε μια επαφή με τον Λίσανδρο το Φαλιρέ, μέλος των Imam Baildi και κατά πολύ, από ό,τι έχω καταλάβει, ιδρυτικό μέλος των Imam Baildi. Λίσανδρε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Με ακούς καλά αρχικά? Μια χαρά. Λοιπόν, ωραία, έρχεστε Πάτρα. Εγώ όσο θυμάμαι με την μικρή μου μνήμη έχω πολύ καιρό να σας εντοπίσω στο μυαλό μου όσον αφορά την Πάτρα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχουμε παίξει νομίζω μόνο μία φορά, αν δεν κάνω λάθος. Ενώ πολλές φορές έχουμε φτάσει κοντά στο να γίνει κάποια συναυλία, τελικά πάντα δεν γινόταν για διάφορους λόγους. Ωραία, και έτσι λοιπόν το Σάββατο στο κάστρο της Πάτρας για τις ανάγκες ενός πολιτικού φεστιβάλ παίζετε και εσείς. Mm-hmm. Ωραία. Κοίταγα γρήγορα το απόγευμα να δω τι δουλειές έχετε κάνει και είδα ότι σχεδόν σε 1,5 μήνα κλείνει ένα χρόνο η τελευταία σας δουλειά, το cookbook, σωστά? Σωστά, ναι. Πώς πάει? Έχω διαβάσει ως ώρες αρκετά καλές κριτικές, πάρα πολύ ψηλά στα charts τα ευρωπαϊκά όσον αφορά την ethnic music. Πείτε μου, όπως τα λες είναι, κοίταξε, νομίζω ότι και στην Ελλάδα σιγά σιγά βλέπουμε ότι επειδή παίζαμε εξ αρχής με το που βγήκε ο δίσκος, αμέσως αρχίσαμε να παίζουμε στην Αθήνα σταθερά που παίζαμε στο K44 το περασμένο χειμώνα. Βλέπουμε σιγά σιγά, δηλαδή τώρα στις συναυλίες του καλοκαιριού που έχουν περάσει 6 μήνες από τότε, ότι ο κόσμος έχει αρχίσει να μαθαίνει τα τραγούδια και να τα αγαπάει. Και εντάξει, αυτό είναι τώρα που έχει σημασία, πέρα από τα charts κλπ. Βέβαια εντάξει, είναι πολύ μεγάλη. Μας έκανε πολύ μεγάλη χαρά, ας πούμε, που μπήκαμε στα ευρωπαϊκά charts. Είναι πολύ σημαντικό αυτό για μας. Αλλά το θέμα είναι αν ο κόσμος αγαπάει τα τραγούδια. Εντάξει, τα charts είναι τα charts, αλλά ξέρεις. Εντάξει, φαντάζομαι το να φέρνει τ' άλλο. Όχι πάντα. Όχι πάντα. Όχι πάντα, γιατί τα charts, ξέρεις, καμιά φορά δεν είναι κάτι το οποίο. Ειδικά αυτά τα συγκεκριμένα charts είναι από 60 ραδιοφωνικούς παραγωγούς Ευρωπαίους, οι οποίοι ψηφίζουν και βγαίνει. Εντάξει. Συνήθως, άμα αρέσει στους παραγωγούς, αρέσει στον κόσμο. Έχεις δίκιο σε αυτό, αλλά μπορεί, ξέρεις, καμιά φορά θα σας πω ότι αυτό που μετράει για μας είναι να πηγαίνουμε στις συναυλίες και να βλέπουμε ότι ο κόσμος περνάει καλά. Ωραία. Χαίρομαι ιδιαίτερα που το βλέπεις έτσι. Αυτό που ήθελα να σε ρωτήσω είναι, έψαχνα να βρω ένα χαρακτηρισμό για το πώς να ονομάσω τη μουσική σας. Να την πω remix, να την πω κάτι άλλο. Εσείς και εγώ ψάχνω. Και εσείς ψάχνετε, έτσι. Ναι. Ωραία. Πώς και γιατί καταπιαστήκατε με ένα τέτοιο είδος μουσικής? Κοίταξε, η αρχική ιδέα προέκυψε νομίζω ότι γύρω στο 2000. Νομίζω μας ήρθε η πρώτη, ας πούμε, αρχίσαμε να ασχολούμαστε λίγο. Ουσιαστικά μεγαλώνοντας, ας πούμε, δεκαετία του 90, που βγήκανε διάφοροι παραγωγοί όπως ο DJ Shadow ή ο DJ Cam ή ο Moby και η Thievery Corporation σε κάποιο βαθμό, που ουσιαστικά αυτοί όλοι παίρνανε samples από δικιά τους μουσική παλιότερη, ο καθένας της δικιάς του κουλτούρας, και φτιάχνανε με τα samples, φτιάχνανε ένα καινούριο ήχο, στηριζόμενοι σε αυτά. Και εμείς σκεφτήκαμε απλά ότι μπορεί να γίνει, δηλαδή πώς θα γινόταν αυτό με ελληνική μουσική. Έτσι ξεκινήσαμε. Αυτό είναι, ας πούμε, η αφορμή. Ωραία. 8 λοιπόν άτομα επί σκηνής, και τι είναι αυτό που θα δει ο κόσμος στις δικές σας συναυλίες, στα δικά σας, ας πούμε, πάρτι, αν μου επιτρέπεις τον όρο? Κοίταξε, νομίζω ότι, δηλαδή, πολύ χαίρομαι που το λες πάρτι, σου επιτρέπω σε κάθε περίπτωση τον όρο. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε κι εμείς, δηλαδή πέραν από το τι κομμάτια έχουν οι δίσκοι και λοιπά, βασικά εμείς επιλέγουμε τα κομμάτια και φτιάχνουμε το live έτσι ώστε ο κόσμος να χορεύει και να περνάει καλά. Δεν είναι δηλαδή ένα live, ξέρεις, ας πούμε, θα το λέγαμε συναυλιακό, με την έννοια ότι ο κόσμος κάθεται και παρατηρεί. Ναι, ένα live το οποίο θα μπορούσε απλά να το δει και η βασιλική οικογένεια, όχι, δεν είναι κάτι τέτοιο. Ναι, προσπαθούμε κι εμείς να, δηλαδή είναι πιο, ας πούμε, εντάξει, ο δεύτερος δίσκος είναι και αυτός νομίζω πιο, ας πούμε, χορευτικός από τον πρώτο και πιο... Και αυτό είναι λοιπόν, μερικές φορές κόβεται και η γραμμή, αλλά θα φροντίσουμε να το φτιάξουμε το όλο ζήτημα, μιας και η τεχνολογία δεν μας βοηθάει πάντα. Για την ώρα θα ακούσουμε τον Καϊξή έτσι όπως διασκευάστηκε και επανερχόμαστε στο τηλέφωνο.
Λοιπόν, που είχαμε μείνει, ευτυχώς δεν έτρεξε πολύ το κομμάτι από τον Καϊξή, γιατί ήθελα να το βάλουμε μετά την συνομιλία μας, μιας και είναι ένα κομμάτι που μου αρέσει πάρα πολύ στην πηγαία του έτσι ηχογράφηση, και ακούγοντάς το γρήγορα σαν sampler που έχετε ανεβάσει στο MySpace και στο Facebook, που θα ήθελα καλύτερα να βοηθήσεις εσύ τον κόσμο να τους πεις πού είναι αυτά, εντυπωσιάστηκα ιδιαίτερα. Είχαμε μείνει στο ότι προσπαθούμε τα live μας να είναι χορευτικά. Και εντάξει, μπορώ να πω ότι γενικότερα θα καταφέρνουμε. Ωραία. Λοιπόν, πού μπορεί να μάθει ο κόσμος περισσότερες πληροφορίες για εσάς αρχικά? Κοίταξε, έχετε κάποιο επίσημο website? Το επίσημο website μας είναι το Facebook. Ωραία, δηλαδή... Εγώ οπότε το είδα, το βλέπω και ιδιαίτερα γρήγορο και με πάρα πολύ υλικό μέσα. Ναι, γενικά το πρώτο που ενημερώνουμε πάντα είναι το Facebook. Εντάξει, γενικώς πιστεύω ότι είναι το πιο εύχριστο site που υπάρχει, πολύ περισσότερο από ένα site που μπορεί να φτιάξει εσύ προσωπικό, και γι' αυτό έχουμε κρατήσει, γι' αυτό και δεν έχουμε κάνει ακόμα κάποιο website. Οπότε λοιπόν ουσιαστικά ό,τι χρειάζεται κάποιος να δει μπορεί να το πει στο Facebook και είναι πολύ εύκολο να επικοινωνήσει και με τον κόσμο άμεσα, οπότε αυτό είναι το καλύτερο που έχει να κάνει κάποιος που θέλει να μάθει περισσότερα. Έτσι λοιπόν, γράφοντας Imamba LD στο Facebook, εκεί στο search, θα δει το όμορφο εξώφυλλο από τον δίσκο Cookbook, και έτσι όμορφα θα μπορέσει να συμβληθεί και να κάνει like στην μπάντα και να παρακολουθεί την μπάντα. Για τα υπόλοιπα MySpace υπάρχουν, φαντάζομαι, με το ίδιο όνομα. Ναι. Ωραία, για τη συνέχεια, το μέλλον. Το μέλλον. Θα μου πεις βέβαια, ο δίσκος δεν έχει κλείσει χρόνο, για ποιο μέλλον μιλάς? Απλά σίγουρα φαντάζομαι ότι ως καλλιτέχνης έχεις πράγματα στο μυαλό σου συνέχεια, είτε φαντάζομαι ότι έχεις πράγματα στο μυαλό σου από την πρώτη μέρα κυκλοφορίας αυτού του δίσκου. Ναι, σίγουρα. Δηλαδή με το που βγαίνει ο δίσκος κατευθείαν σκέφτεσαι τον επόμενο. Δηλαδή και τη στιγμή που το κάνεις σκέφτεσαι τον επόμενο. Προς το παρόν είμαστε πιο πολύ στο επίπεδο της συζήτησης, παρά στο επίπεδο του να κάτσουμε και να γράψουμε κομμάτια ή να κάνουμε κάποια remix. Οπότε δεν έχω κάτι ιδιαίτερο να πω όσον αφορά τους δίσκους. Όσον αφορά τα live, που εκείνοι που εστιάζουμε αρκετά αυτή την περίοδο, θα παίξουμε στην Αθήνα από τα τέλη του Νοεμβρίου ή την πρώτη εβδομάδα του Δεκεμβρίου στο Σταυρό του Νότου, τις Πέμπτες. Γενικότερα θα παίζουμε και εκτός Αθηνών, οπότε πολύ πιθανό να ξανάρθουμε και στην Πάτρα μέσα στο χειμώνα. Και έχουμε δύο συναυλίες στο εξωτερικό, μία στο Όσλο, μία στην Τουρκία τον Νοέμβρη και τον Δεκέμβρη. Εδώ ήθελα να σε ρωτήσω. Ναι. Η αποδοχή σου από το κοινό του εξωτερικού, η αποδοχή σας, συγγνώμη για τον ελληνικό, από το κοινό του εξωτερικού, τι feedback δίνει η μπάντα? Είναι κάτι το οποίο σας βοηθάει να προχωρήσετε παραπέρα? Είναι κάτι το οποίο σας κάνει να αισθάνεστε ότι το ότι μας αγαπάει το ελληνικό κοινό είναι ωραίο, αλλά το ότι μας αποδέχεται και το ξένο κοινό, τι είναι για εσάς? Κοίταξε, είναι σίγουρα πολύ τιμητικό να βγαίνεις από τη χώρα σου και να βλέπεις ότι ο κόσμος θέλει να έρθει να σε ακούσει κάπου που δεν σε ξέρει τόσο πολύ. Το ξένο κοινό είναι, σε γενικές γραμμές, είναι πιο εύκολο από το ελληνικό κοινό. Δηλαδή όταν βγαίνουν σε μια συναυλία αμέσως χορεύουν, δεν τους νοιάζει και πάρα πολύ. Ούτε είναι και λίγο πιο... Ξέρεις, οι Έλληνες είναι λίγο πιο σφιχτοί, λίγο πιο αμήχανοι, θες να πεις. Λίγο πιο αμήχανοι, ναι, δηλαδή τους νοιάζει λίγο, καμιά φορά λίγο ντρέπονται. Είμαι και εγώ ένας από αυτούς, οπότε τους καταλαβαίνω απόλυτα. Ναι, καμιά φορά συμβαίνει αυτό, αλλά πέραν όμως από αυτό, εντάξει, ότι είναι σίγουρα ένα πολύ ωραίο πράγμα να παίζεις στο εξωτερικό, δεν μπορώ να πω ότι διακρίνω, δηλαδή ότι γενικώς σαν μπάντα διακρίνουμε μεταξύ ελληνικού και ξένου κοινού. Είναι εξίσου σημαντικό και στην τελική είναι και, ξέρεις, η χώρα μας, δηλαδή δεν μπορείς να παίζεις μόνο στο εξωτερικό. Μας ενδιαφέρει εξίσου και μας τιμά εξίσου το να κάνουμε μια συναυλία ακόμα και στο μικρότερο, ας πούμε, στη μικρότερη πόλη της Ελλάδας, με το να κάνουμε μια συναυλία στο εξωτερικό. Ωραία, χαίρομαι ιδιαίτερα που το ακούω αυτό από σένα, όπως επίσης χαίρομαι ιδιαίτερα από σένα που μιλάς για τη χώρα μας με έναν τέτοιο τρόπο, αυτή την συγκυριακή στιγμή. Και ήθελα να σε ρωτήσω και αυτό, αν θες μου το απαντάς, ο καλλιτέχνης, η Imamba LD ή ο καλλιτέχνης μονοπρόσωπα, ας πούμε, έχει λόγο και έχει θέση σε όσα συμβαίνουν γύρω μας πολιτικά και κοινωνικά στις μέρες μας? Κοίταξε, συγκεκριμένα δεν μπορώ να πω ότι σαν Imamba LD έχουμε κάποια ιδιαίτερη πολιτική θέση. Νομίζω το βλέπεις αυτό και στα τραγούδια μας. Δηλαδή με την έννοια ότι δεν έχουμε πολιτικό στίχο. Γενικότερα νομίζω ότι όλοι
οι καλλιτέχνες που ας πούμε θα ενέτασα σε πολύ γενικές γραμμές αυτό που λέμε alternative μουσική σκηνή, που δεν μου αρέσει αυτός ο όρος, αλλά τέλος πάντων μπορούμε να συνεννοηθούμε. Κανείς από αυτούς δεν έχει άμεση ας πούμε πολιτική θέση, αλλά νομίζω ότι όλοι μας εκφράζουμε ας πούμε μια ανάγκη, δηλαδή αν θες η πολιτική μας θέση είναι ότι δεν υπάρχει λόγος να είμαστε τόσο, παρόλα όσα συμβαίνουν, δεν υπάρχει λόγος να είμαστε τόσο ας πούμε πεσμένοι και μπορούμε παρόλα αυτά να πηγαίνουμε συναυλίες και να περνάμε καλά και να χαιρόμαστε τη ζωή. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο ειλικρινές πράγμα που μπορεί να πει κάποιος, γιατί στην τελική και ένας καλλιτέχνης ή οποιοδήποτε δεν μπορεί να δώσει άμεση απάντηση σε κάποιον που χάνει τη δουλειά του ή σε κάποιον που σχεδίαζε μια ζωή κάπως και τελικά του προκύπτει αλλιώς επειδή η χώρα χρωστάει. Λοιπόν. Δηλαδή είναι λίγο, τι να σου πω, τραβηγμένο, ας πούμε, είναι έως και λίγο αγενές θα ήταν να το κάνεις αυτό το πράγμα. Λίγο υποκριτικό ίσως. Καλώς. Να το κάνεις με πολύ άμεσο τρόπο. Ωραία. Δεν ξέρω, δηλαδή κάπως, όχι ότι κατακρίνω τους καλλιτέχνες που έχουν πολιτική θέση, είναι πολύ σωστό και πολύ καλό να υπάρχει. Αλλά νομίζω ότι η κατάσταση πλέον είναι διαφορετική. Ας πούμε, όταν είχε στη δεκαετία του 70, τέλη δεκαετίας του 60 ας πούμε, και αρχές του 70 είχε τη Χούντα και υπήρχαν καλλιτέχνες που ήταν εναντίον στη Χούντα, είναι προφανές ότι ανήκει σε ένα κίνημα και είσαι ένας ελεύθερα σκεπτόμενος άνθρωπος, άρα είσαι εναντίον της Χούντας. Τώρα η κατάσταση είναι πιο σύνθετο, δηλαδή για μένα δεν αρκεί να βγεις ας πούμε, και να βρίσεις το πολιτικό καθεστώς. Όχι ότι δεν έχει πράγματα να καταγγείλεις, προφανώς και έχει και πάρα πολλά, αλλά δεν είναι τόσο απλό πλέον. Δεν ξέρω αν μας συμφωνείς ή διαφωνείς. Το θέμα δεν είναι να συμφωνήσω ή να διαφωνήσω. Αν προκειμένου συμφωνώ με όσα λες, ας μείνουμε εδώ και ας δώσουμε ραντεβού το Σάββατο το βράδυ στο κάστρο της Πάτρας, εκεί κάπου μετά τις 9, όπου μαζί και με εσάς θα είναι και άλλοι αξιόλογοι καλλιτέχνες, έτσι όπως συνηθίζεται σε αυτά του τύπου φεστιβάλ. Να σε ευχαριστήσω ιδιαίτερα που δέχτηκες να είμαστε εδώ δίπλα-δίπλα στον αέρα και να μιλήσουμε και για τη δουλειά σας, αλλά και για ό,τι άλλο προέκυψε. Και στο Ιππονιδίνη σίγουρα θα τα πούμε και στο κάστρο. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και περιμένουμε με ανυπομονησία να παίξουμε στην Πάτρα. Λοιπόν, να είσαι καλά, ευχαριστώ. Γεια σας, καλή νύχτα.